Τα υπόλοιπα ζητήματά του, για παράδειγμα, τις κοινωνικές του δεξιότητες, τον προφορικό του λόγο, εργοθεραπεία, οτιδήποτε χρειάζεται ένα παιδί με αυτισμό, ξαφνικά το βλέπουμε να κάνει και επιληπτικά επεισόδια ή ακόμα χειρότερα, να διαταράσει τη συμπεριφορά του, να είναι πολύ πιο επιθετικό ένα μεγάλο διάστημα πριν να εμφανίσει το επιληπτικό επεισόδιο και ένα μήνα ή μήνες μετά να μας δώσει μια τέτοια νευρολογική εικόνα. Μεγαλύτερη πιθανότητα για να εμφανίσουν επιληψία έχουν τα κορίτσια και τα παιδιά με βαριά νοητική στέρηση. Όπως επίσης όταν υπάρχει ιστορικό επιληψία στο σπίτι. Και εδώ μπορεί να έχουμε οποιοδήποτε μορφής επιληψία στα παιδιά με αυτισμό και το σύνηθες είναι να μην εμφανίζουν μία μορφή επιληψία μόνο, αλλά πολύ συχνά βλέπουμε 2-3 διαφορετικούς τύπους επιληψίας. Και τα παιδιά με αυτισμό θα τα αντιμετωπίσουμε θεραπευτικά, φαρμακευτικά, όπως ένα άτομο τυπικής ανάπτυξης, αλλά με πολύ προσοχή και πολύ έτσι συνυπολογίζοντας και άλλους παραμέτρους. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.